Κάτσε ρε. Θα τα καταφέρουν οι λες ρε. Τι αστυνομία. Άκου ρε, πήγε αστυνομία στο καπί για το τσιγάρο. Να κολλήσω αυτό κόλλη, δεν το έχω κολλήσει ακόμα. Ναι. Κοίτα, δεις τι δεν μπορεί να φέρει. Άκου να δεις. Πάμε μέσα γιατί μας δεν πω καλά. Ανέβατε λέει. Βάλε ζάκι, το λέει και πήγα. Κάτσε, θα κάνει Σούζα τώρα. Κοίτα. Κοίτα τι κάνει. Θα πέσει. Δεν σε βγάζει ρε. Δώσε γκάζι, το κάνουμε πρώτη. Έλα ρε γάμο, το χάσαμε το καλύτερο.